Κλείσιμο των ανοιχτών δομών στα νησιά του Βορείου Αιγαίου ως το καλοκαίρι, μέτρα για τον έλεγχο των μη κυβερνητικών οργανώσεων που δραστηριοποιούνται εκεί, καθώς και καθιέρωση τακτικών ενημερωτικών συναντήσεων, είναι η απάντηση της κυβέρνησης στην αγανάκτηση που εκφράζουν οι πολίτες Λέσβου, Σάμου και Χίου. Η κάμερα του Euronews κατέγραψε τις συνθήκες στο κέντρο Βιάλ στη Χίο. Αν η απελπισία είχε να επιλέξει μεταξύ προσώπων, μία από τις επιλογές της σίγουρα θα ήταν η κατάσταση που επικρατεί στο κέντρο υποδοχής και ταυτοποίησης στη Βιάλ στη Χίο. Οι συνθήκες που επικρατούν στο κέντρο εδώ είναι απαράδεκτες και σίγουρα δεν θυμίζουν σε τίποτα τον ευρωπαϊκό πολιτισμό για τον οποίο περηφανευόμαστε. Ο Περιφερειάρχης Βορείου Αιγαίου και οι Δήμαρχοι Λέσβου, Σάμου και Χίου μετέφεραν το μήνυμα ότι η εμπιστοσύνη των πολιτών προς την κυβέρνηση έχει φτάσει στο ναδύρ. Προτεραιότητα της κυβέρνησης είναι η μείωση των μεταναστευτικών ροών. Μεταξύ της κεντρικής κυβέρνησης και των νησιών. Και αυτά θα τα βάλουμε προτεραιότητα τις επόμενες ημέρες. Υπάρχουν σημεία στα οποία υπάρχουν κάποιες διαφορές. Συμφωνούμε στην ανάγκη να υπάρχουν κλειστές προαναγκαστικές δομές. Υπάρχουν διαφωνίες για το μέγεθος και για τον τρόπο λειτουργίας του. Περιμένουμε σε μια εβδομάδα, σε πέντε μέρες, τα μέτρα αυτά που θα ανακοινωθούν. Χωρίς αυτά δεν μπορούμε να συζητήσουμε. Εμείς εμένουμε στο ψήφισμα που διαβάσαμε χθες και καταθέσαμε σήμερα στους υπουργούς. Οι πολίτες των νησιών διαμηνύουν πως θα ακολουθήσουν και νέες κινητοποιήσεις, αν δεν δουν να τίθενται σε εφαρμογή απτά μέτρα.